Γεια σας παιδιά, Dragonfire εδώ και σήμερα θα παίξουμε το The Night Chef. Κάτι βλέπω να έρχεται από εκεί. Ποιος είναι? Εγώ είμαι. Έρχομαι. Πού ήρθες? Τι γίνεται εδώ? Θα παίξουμε το The Night Chef. Έπαιζε ένα παιχνίδι, μπήκα σε μια τρύπα ενός τούνελ και εμφανιστήκα εδώ. Και έλα μέσα. Πάμε. Αυτό το έχω παίξει. Έλα, εδώ πέρα. Εδώ. Πάμε. Χαλκ. Μια μέρα ήμουνα μόνος μου, κανείς δεν ήταν εδώ. Μόνος μου μπήκα. Donate μπορείς εδώ πέρα να κάνεις όσο θέλεις. Θα σου κάνω εσένα donate. Πώς? Δεν προλάβα. Λοιπόν, μέρα 1. Day 1. Εσύ τα λες, εγώ τα παίρνω. Όχι. Πάρε κοτόπουλο. Το 2. Κοτόπουλο. Ποιο είναι? Κοτόπουλο. Α, το 2. Εδώ. Πήρα. Πάρε το number 1. Ωραία, θα σε αφήσω. Ναι. The breaking news. Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows. If you see this car, contact the police immediately. Τι λέει? Να δούμε αυτό το άσπρο αυτοκίνητο να καλέσουμε αστυνομία. Θα περάσει, είμαι σίγουρος. Κι εγώ. Είναι πρωί. Ένα μπέρκερ. Can I have the food number 1? Yes. Ένα ντόναλτ. Το 3. Εσύ μείνε εκεί, θα σου λέω τι να παίρνεις. Και θα μπω μέσα στο Ένα ντόναλτ. Number 3. Ωραία, πάμε. Πες επόμενο. Πες λέει κάτι να κάνω. Πάμε για τον ποντικό. Εγώ θα το πάρω. Εγώ. Εγώ. Δεν έχει κάνει. Τον πήρα. Λοιπόν, πάμε. Εντάξει. Θέλω να μείνω να δω το σπασμένο παράθυρο. Ποιο? Α, πάρε φαγητό 2. Έναν κοτόπουλο. Can I have a food number 4? Ναι, μπορείς. Ορίστε, σίγουρα δεν είναι 2. Θα το δώσω στον επόμενο τον ποντικό. Εντάξει. Αφού θα ζητήσει ποντικό. Ναι, ρατ, έχουμε πεθαμένο. Αυτό είπε να το καλέσουμε στην αστυνομία. Ναι, ήθελα ποντικό για να το φάει. Εγώ το έχω τακτράζει. Άνοιξε. Δεν ανοίγει. Κάνε ώρα. Ωραία, πάμε. Στο κινητό περνάνε. Εγώ θα σε περιμένω. Οκ. Και παιδιά, θα πέρα το έβαλα. Και τώρα πού πάω? Πάμε. Τελειώσες. Ναι. Ήρθε πελάτης, είδα κάποιον να στρίβει μέσα. Ναι, μόλις μου ήρθε παραγγελία. Number 3. Can I have the food number 1? Ορίστε τον ντόνατ. Θα σου δώσω λάθος. Λάθος να Το πήρα. Μετά θα εμφανιστείς. Τι πήρες εσύ Φλόκο μας λέει να καθαρίσουμε το μπανιό. Εγώ θα είμαι έτοιμος να το καθαρίσω. Εσύ πήγαινε. Καθαρίζει. Ναι, δεν έχει. Πήγαινε, εγώ θα καθαρίσω. Όχι. Θα δούμε πώς θα εμφανίζεται. Ωραία. Εγώ για να δείξεις και στο βίντεο πώς εμφανίζονται. Εντάξει. Θα το δω εγώ αν είναι από το κανάλι το βίντεο. Λοιπόν. Μην έρθεις. Μην αναλύσεις. Number 2. Μάλιστα.
Πώς εμφανίζονται. Κάνουν teleport. Ωραία. Μοκ. Μοπ. Όχι, γνώνω, κάνω μοκ. Το καθαρίζεις. Μπήκα στις πατάτες. Έγινα πατάτα. Και εγώ είμαι πάνω. Καθαρίζω. Έγινα μία πατάτα. Μπράβο. Πατάτα. Εγώ θα πάρω το... Τι μας λέει. Κάτι εδώ πες. Βλέπω από μέσα. Είναι ο θάλαμος. Τι μας λέει. Εδώ πέρα θα κρυφτεί αυτός που δεν θα έχει Ναι, το όπλο το έκανα. και αυτός που θα έχει το Εγώ θα όπλο. το έχω. Εντάξει. Ναι, τι μας λέει, αλλά αφού έκανα μου. Μήπως κάτι άφησα μικρό. Όσο δεν ανοίγει η πόρτα μου, τα σπάει αυτή η πόρτα. Τι άφησα. Α, να. Εντάξει. Όχι. Εντάξει. Όχι. Δεν είναι εντάξει. Εντάξει. Τα αφήσες όλα. Α, εντάξει. Τελείως. Give me food number 3. Θα το πάρω. Θα του δώσω το ένα. Τι κρίμα θα του δώσω ίσως. Α, Όχι. Κάτι είπε, δεν ξέρω. α. Τι. Όχι. Πάμε. Μην πας. Τι λέει. Περίμενε να εξαφανιστεί. Ποιο. Μην πας να τον βοηθήσεις με το αυτοκίνητο. Περίμενε να εξαφανιστεί. Θα πάω. Μη, θα πεθάνει. Περίμενε να εξαφανιστεί, τρέχα. Σου είπα περίμενε να εξαφανιστεί. Να μην το βοηθήσω. Είχε άσπρο αυτοκίνητο. Εσύ δεν μου έλεγες. Ναι. Που το πήρα για μαύρο. Ήταν νύχτα, δεν βλέπω πολύ. Μα το βλέπεις. Έχει και τα φώτα ανοιχτά. Εσύ. Α. Give me food number 3. Να δώσω το λάθος. Θα του δώσω λάθος. Δώστε να δούμε. Πάρε τι θα γίνει. μπέρκερ. Πάτα, δώσε. Όχι, δώσε. Στην επόμενη φορά θα έρθει ο εξωγήινος να μας σκοτώσει. Ο εξωγήινος θα μας σκοτώσει την επόμενη Για μην φορά. κάτω μέσα να δω τι θα γίνει. Δεν θα γίνει τίποτα, άνοιξε το. The killer who escaped the maximum Breaking security news. prison is still on the loose. Escape, If you like. have any information, contact the Έκαμε police. escape που είναι αστυνομία. Ναι, το ξέρουμε, αφού ήρθα 15 φορές. Όχι, ήρθε 2 φορές. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Πώς ήταν πάνω μέσα, θέλω. Σπονάρανε κάτι. Κατσαρίδες. Πατάτες. Εντάξει, Ναι. ας πάω. Δεν ανοίγουν οι πόρτες χαλασμένες. Ανοίγουν. Σε μένα ανοίγουν. Δεν είσαι δυνατή. Food number 2. Let me get a food number 2. Πάμε. Άντε bye. Θα απολυθώ. Γιατί, τι άκουσε κάτι να σπάει. Παίρνουνε, πηγαίνουν να απαντήσει. Θα πάρω εγώ, εντάξει. Μπορώ να το πάρω. Φίλιππε, μπορώ να το πάρω. Φίλιππε, μπορώ να το πάρω. Ναι, μπορείς. Take the gun. Ωραία, εγώ φεύγω αντίο. Πάω να Τι κάνω, πώς πυροβολάω, πώς Έλα εδώ πέρα. Περίμενε με το όπλο έτσι να έρθει από την πόρτα Και να τι τον πατάω για να πυροβολήσεις. πυροβολήσω. Πατάς κλικ. Δες. Μου λείπει τις σφαίρες. Εγώ θα μπω στη freeze να κλειδωθώ. Ωραία, Κάτι περίμενε. ακούγεται εκεί πέρα. Ναι, έρχεται. Περίμενε. Να με τον νικήσω, subscribe και like. Έρχεται. Εντάξει, Ως έτοιμη, μην γυρνάς. είμαι έτοιμη.
Άμα νικήσω, like, subscribe. Να έρθω, ήρθε. Πιου. Μην προχωράς. Περιμένω να μπει μέσα. Όχι, Τον έπαιξα αφού, δεν τον έπαιξα. κέρδισα. Like, Το πέρασα. subscribe επειδή νίκησε ο Φίλιππος. Νίκησα. Τώρα είμαι στις Και ειδήσεις. παιδιά, αυτό ήταν Κλείσανε το το βίντεο. μαγαζί. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Αντίο. Και για να γίνετε ένα τερακάκι, κάντε ένα subscribe.